Αγαπητοί φίλοι Dear YouTubers, σήμερα θα σας δείξω ένα βίντεο, μια περίεργη συνδεσμολογία, το οποίο είναι κλούφιο, όπως βλέπετε. Δεν έχει μοτέρ. Η γεννήτρια δουλεύει μόνη της και σαν μοτέρ και σαν γεννήτρια, και έχω βάλει και εδώ 3 λάμπες χαλογέν, γιατί έτσι μας τα ζητάνε οι φίλοι μας, βάλε λάμπες να δούμε μετρήσιμες φορτίες. So dear friend, today I'm gonna show you on a motor, the stator from motor is empty without rotor, as you can see. The generator work itself. The generator work as motor and the self generator. I have my plug from my home going to the ampere meter. After the transformator going to VFD driver. Now I have 5 frequency not starting. Generator work very slow. So you wanna show how is the consume when the generator make a more RPM. Little problem by frequency driver. Και τώρα μπορούμε να δούμε, η γεννήτρια δουλεύει, έχουμε 3 λάμπες αναμένες. Όπως μιλώ, δώσουμε λίγα βοήθεια να πάρουμε κι άλλο βολτάζ. Ampere input 4 amps, 4 or 5 amps. Here have 6 amps input, 3 lamps halogen, the volt. Under 12 volt approximately. Αγαπητοί φίλοι, αυτή είναι self-running generator. Τώρα, αν κάνουμε λογαριασμό, βγάζουμε ότι αυτά τα 7 αμπέρ στα 220 είναι το ρεύμα που χρειάζονται 3 λάμπες 500 χαλογέν. Είναι μια νέα μέθοδο, εκμεταλλεύεται το back FM της γεννήτριας, δεν πάει πίσω στο inverter για να μας δωρήσει το inverter, αλλά χτυπάει στο ποινίο εδώ, στο κλούβιο το μοτέρ, που με υποσχέθονται κάτι φίλοι θα το γεμίζουν με παράδες εδώ μέσα, με τρίχες θα το γεμίσουν.
Λοιπόν, αυτό το ποινίο δουλεύει σαν πόρτα, σαν door. The coil here work as the gate. Don't lose the current to going back to the inverter. For this reason, have a low ampere on input. For this reason, have a generator working, 3 lamps halogen working, and the ampere they consume is the same as consumed the 3 lamps. This is self-running generator, my friends. Αυτή είναι η γεννήτρια που δουλεύει μόνο του, χωρίς μοτέρ. Φαίνεται λίγο σαν μαγικό, αλλά είναι όντως αληθινό. Η γεννήτρια δουλεύει χωρίς μοτέρ. Τώρα, όπως κάνουν αυτοί οι μάγοι στο τσίρκο που βάζουν το χέρι και λένε εδώ δεν έχει τίποτα, και εγώ πρέπει να δείξω ότι δεν έχει τίποτα. Και πάλι η τάση της γεννήτριας, 3 λάμπες συνδεμένες κάθε φάση με το νεούτρο. Και η γεννήτρια δουλεύει αφόρητα. Ευχαριστούμε αγαπητοί φίλοι και στείλτε μας μηνύματα και την αγάπη σας. Τίποτα άλλο δεν θέλουμε.